Πάω λοιπόν στα εκτός ημερησίας θέματα. Το πρώτο λοιπόν που ψηφίσαμε, όχι, θα το βάλω τρίτο κύριε. Λοιπόν, είναι η εισήγηση για τη χρονική παράταση του έργου επισκευής σχολικών κτηρίων. Είναι, εισηγούμαστε λοιπόν θετικά τη χρονική, το λέει ο κ. Μακρύδης από τις τεχνικές υπηρεσίες, εισηγούμαστε θετικά τη χρονική παράταση της ημερομηνίας λήξης του έργου κατά 90 μέρες, δηλαδή ως την 22 Πρώτου 13 με δικαίωμα αναθεώρησης. Οι εργασίες δεν ήταν δυνατόν να πραγματοποιηθούν το μήνα Αύγουστο λόγω αδυναμίας προμήθειας χειροδέματος και επίσης ο χρόνος ζητείται προκειμένου να συνταχθεί και να εγκριθεί ο ΑΠΕ, ο οποίος θα περιλαμβάνει διαφοροποιήσεις ποσοτήτων. Την προμήθεια ποιος την κάνει τώρα? Η προμήθεια ποιος την κάνει του χειροδέματος? Μιλάει ότι τον Αύγουστο ήταν κλειστά οι εταιρείες. Η ερώτησή μου είναι διαφορετική, Πρόεδρε, αν μπορείτε να μου βοηθήσετε. Ναι. Ποιος κάνει την προμήθεια? Ποια εταιρεία? Όχι. Εμείς κάνουμε είναι αυτοεπιστασία το έργο. Τι είναι αυτό το έργο? Όχι. Είναι και παράταση. Είναι κουτί η ερώτηση ήδη. Ναι. Πες το ποιος έχει το έργο. Ποιος έχει το έργο? Κάποιος οργολάβος, για να σκοτώσουμε. Κάποιος οργολάβος. Μισό λεπτό είναι... Δεν με ενδιαφέρει το όνομα. Λαμπρινάκος Αλέξανδρος. Ωραία. Ο Λαμπρινάκος έχει κάνει ένα έργο το οποίο έπρεπε να το παραδώσει πότε? Έπρεπε να το παραδώσει στις 22 Έκτου του 12. Ωραία. Με συγχωρείτε, 22 Δεκάτου του 12. 22 Δεκάτου του 12. Και δεν έχουμε τώρα, θέλουμε παράταση με αναθεώρηση, γιατί ο Λαμπρινάκος δεν μπορούσε να πάει περίπετό. Τον Αύγουστο. Και εμείς θα πούμε ναι. Έτσι λέει. Πείτε όχι κύριε Παύλο. Όχι, τα καταλάβω. Καιρούν η ευθύνη. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτό το μπαίνει στην ψηφοφορία λοιπόν. Παρακαλώ. Μόνο παράταση. Ζητείτε προκειμένου να συνταχθεί και να εγκριθεί ο ΑΠΕ, ο οποίος θα περιλαμβάνει διαφοροποίηση ποσοτήτων. Ποσοτήτων. Αναθεώρηση δεν είπατε. Δεν είναι αναθεώρηση. Με δικαίωμα αναθεώρησης ως προς τη χρονική παράταση. Με δικαίωμα αναθεώρησης ως προς τη χρονική διάρκεια προφανώς. Έτσι νομίζω εγώ. Διάβασα τα μας καλύτερα, Πρόεδρε, την προηγούμενη. Διάβασα. Οι εργασίες λοιπόν δεν ήταν δυνατόν να πραγματοποιηθούν. Παρακαλώ. Να πραγματοποιηθούν το μήνα Αύγουστο λόγω αδυναμίας προμήθειας χειροδέματος. Και επίσης ο χρόνος ζητείται προκειμένου να συνταχθεί και να εγκριθεί ο ΑΠΕ, ο οποίος θα περιλαμβάνει διαφοροποιήσεις ποσοτήτων. Οι τιμές παραμένουν. Οι τιμές βεβαίως, ποσότητες, αλλάζουν. Είπατε να φέρετε και εγώ, Πρόεδρε. Όχι, δεν νομίζω γιατί αυτό το διαβάζω κύριε Παπαδόπουλο. Λοιπόν, παρακαλώ, επί του θέματος. Μέχρι 4 μήνες. 22 Πρώτου του 2013. Παρακαλώ. 3 μήνες. 3 μήνες είναι, 90 μέρες. 3 μήνες ακριβώς. Παρακαλώ. Ποιος διαφωνεί, ποιος δεν ψηφίζει. Ομόφωνα. Παρακαλώ. Η κυρία Φόρτη. Μπορείτε να μας δικαιολογήσετε, κυρία Φόρτη. Καταψηφίζουμε γιατί ο λόγος για τον οποίο ζητά την... Παρακαλώ κύριε, παρακαλώ. Την χρονική παράταση ήταν στέκει. Με την έννοια ότι ένας εργολάβος έχει κάνει ένα προγραμματισμό. Είναι δεδομένο ότι τα εργοστάσια είναι κλειστά τον Αύγουστο, το έργο που έχει αναλάβει είναι πολύ σημαντικό και έπρεπε να συνεπίσει τις υποχρεώσεις του. Θεωρείται είναι η πετιότητα του εργολάβου επομένως, γι' αυτό και δεν το ψηφίζετε. Δεν έγινε ούτε κατακλυσμός, ούτε σεισμός, ούτε... Παρακαλώ. Όχι βέβαια. Οι ποσότητες ίσως. Αυτό δεν είναι ποτέ σίγουρα. Λοιπόν, με ψηφούς της κυρίας Φόρτη ψηφίστε κατά πλειοψηφία. Το δεύτερο θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης είναι η εισήγηση από την Επιτροπή του Διαγωνισμού για την ανάθεση εργασίας. Παρακαλώ κύριοι.
Κύριε Μάκο, μπορείτε να κλείσετε την πόρτα σας, παρακαλώ. Για την εκτέλεση της εργασίας, συντήρηση επισκευή οχημάτων του Δήμου για το έτος 2012 και προμήθεια ανταλλακτικών ομάδας 5ης, 6ης και 7ης της 18 του 2010, μελέτης της Διεύθυνσης Τεχνικών Υπηρεσιών του Δήμου. Εδώ υπήρξε κάποιος διαγωνισμός, ο οποίος απέβη άκαρπος και η Επιτροπή Διενέργειας του διαγωνισμού Κύριε Γλυκοφρίδη, μπορείτε να μας είναι πιο συγκεκριμένα. Να προσθέσω μια ερώτηση στον κύριο Γλυκοφρίδη να απαντήσει. Παρακαλώ, παρακαλώ. Κύριε Γλυκοφρίδη, ακούω μελέτη του 10 για οχήματα λειτουργία. Κύριε Πρόεδρε, διαβάστε τα μας καλά. Τη μελέτη είπατε του 10. 18 του 2012. Λοιπόν, τα πρακτικά την επόμενη φορά, πολλά τα πρακτικά, να δείτε τι είπατε, να το προσέξετε. Μπας περιπτώσει, συγχωρέστε μου την απειρία. Λοιπόν, κύριε Γλυκοφρίδη, παρακαλώ. Είναι τρεις τρία τμήματα διαγωνισμού για τις επισκευές οχημάτων. Είναι μικρά τα ποσά. Αυτή απέβει άκαρπος ο διαγωνισμός για τα συγκεκριμένα κομμάτια. Η Επιτροπή που ασχολείται με αυτό πρότεινε να ξαναγίνει διαγωνισμός. Όμως το περάσαμε την οικονομική. Κρίναμε ότι θα μας καθυστερούσε πάρα πολύ αυτό και το φέρουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αφορά συντήρηση επισκευή επαγγελματικών εντός οικίησης, ποσό 140, καθαρισμό οχημάτων για 2.019 και εργασίες επισκευής συντήρησης ηλεκτρολογίου οχημάτων. Και αυτό είναι γύρω στις 4.399. Από αυτά τα τρία υποτμήματα φέραν προσφορές στο 1 και στο 3. Ο κ. Πρόεδρος έχει τα ονόματα των μειοδοτών και εκτιμάται ότι πρέπει να δοθούν για να μπορέσει να προχωρήσει η συντήρηση των οχημάτων. Είναι τυπικό το ζήτημα, πιστεύω. Να ρωτήσω κάτι. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ να... Παρακαλώ, διάφορα. Για ποιο λόγο δεν είχε αποτέλεσμα ο διαγωνισμός που έγινε? Σε άλλες περιπτώσεις δεν είχαν τα χαρτιά τους σωστά οι συμμετέχοντες, αλλού δεν εκδήλωσαν ενδιαφέρον. Σε κάθε περίπτωση όμως, ειδικά αυτά τα κομμάτια πρέπει να γίνουν γιατί θα καθυστερήσουμε αν τα πάμε με διαγωνισμό την αρχή πάλι. Επί της ψηφοφορίας, παρακαλώ. Η Οικονομική Επιτροπή αποφάσισε και το παρέπεσε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι, πρέπει να το φέρει το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίσει. Παρακαλώ, επί της ψηφοφορίας. Καταψηφίζεται η απευθείας ανάθεση. Δεν είναι απευθείας ανάθεση. Την ανάθεση. Μετά την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής αναρτήθηκε στη διάρκεια πρόσκληση σε όλους τους ενδιαφερόμενους. Προκλήθηκαν να φέρουν. Με βάση την πρόταση της Επιτροπής. Μετά την απόφαση της Οικονομικής, μήπως σας καλύψω κυρία Φόρτη, συγχωρέστε. Μετά την απόφαση της Οικονομικής δόθηκε εντολή στην υπηρεσία, ανέρτησε το πρόσκληση ενδιαφέροντος για όλα αυτά τα κομμάτια, προσήλθαν κάποιοι άνθρωποι εκ νέου, δεν λάβαμε υπόψη μας καθόλου τις παλιές προσφορές και αυτοί οι εκ νέου προσεκτώντες από αυτούς έγινε η επιλογή και έχουν δώσει τις προσφορές και έχουν στο μάτι του κ. Πρόεδρε. Είναι καθαρή περίπτωση, πιστεύετε, δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Επιμένετε την κυρία Φόρτη μετά τις εξηγήσεις. Λευκό. Κατά πλειοψηφία με η κυρία Φόρτη λευκή ψήφο. Πάμε λοιπόν στο ψήφισμα που έθεσε ο κύριος Λόρης ο Νίκος του Ενιαίου Σωματείου Γενικού Νοσοκομείου Κορίνθου και του Συλλόγου Ιατρών ΕΣΥ, Σύλλογος Ειδικευμένων Ιατρών, η υγεία δημόσιο αγαθό και όχι εμπόρευμα. Το διάβασε, παρακαλώ, επί της ψηφοφορίας. Με την προϋπόθεση ότι αυτό θα γίνει λοιπόν ένα υπόμνημα, το οποίο... Να επισυναυθεί ναι. Να γράψουμε ότι συντονιζόμαστε με τον αγώνα των όλων αυτών και... Επί της ψηφοφορίας, παρακαλώ. Και να απευθυνθεί προς τον Υπουργό Υγείας, έτσι, και στους αρμόδιους οικονομικών και τον Πρωθυπουργό. Και όπου χρειάζεται σχετικά. Παρακαλώ επί της ψηφοφορίας. Υπάρχει κανείς που διαφωνεί? Ομόφωνα.